Το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε, 23 και 24 Ιουνίου, ξεκίνησε μια καινούργια αγωνιστική διοργάνωση, το Πανελλήνιο Έπαθλο Ταχύτητας στην πίστα των Μεγάρων. Ο αγώνας προσμετρά στο Πανελλήνιο Έπαθλο Ταχύτητας Μοτοσυκλετών της ΑΜΟΤΟΕ για το 2012. Σάββατο πρωί λοιπόν και οι οδηγοί και των δύο κατηγοριών είναι έτοιμοι για τις ελεύθερες δοκιμές και για τα 3 σκέλη των χρονομετρημένων δοκιμαστικών. Η αρχή έγινε με τα 600 και ακολούθησαν τα 1000. Όλη η διαδικασία ήταν ίδια με αυτή των World Superbike με 3 σκέλη. Στα 600 κυβικά της pole position πήραν οι Παπαφιλίππου Βασίλης, Μπούρος Ιωάννης και Λούβαρης Γιώργος, ενώ στα 1000 πρώτος ήταν ο Μιχάλης Πιλιώτης, δεύτερος ο Κυπραίος Γιώργος και τρίτος ο Γιώργος Καριωτούδης, ενώ στους πρωτοεμφανιζόμενους στα 600 ήταν ο Σταμπέλος Κωνσταντίνος και στα 1000 ο Βεζίριανης Αθανάσιος. Κυριακή πρωί λοιπόν, 11 η ώρα και στη σχάρα εκκίνησης βρίσκονται οι πρώτοι 7 στην κατηγορία των 600. Ο Γιάννης Μπούρος, έπειτα από μια άκυρη εκκίνηση, έστρεψε πρώτος στην K1 αλλά έπεσε στην 4η θέση γρήγορα αφού εκτέλεσε την τιμωρία και πέρασε μέσα από τα pits. Στη συνέχεια κατάφερε και πέρασε τους οδικούς μπροστά του και έφτασε στην 2η θέση κυνηγώντας τον πρώτο Παπαφιλίππου, ο οποίος στον 9ο γύρο εγκατέλειψε και άφησε τον Μπούρο πρώτο. Τη δεύτερη θέση κέρδισε ο Γιώργος Λούβαρης μετά από μάχη με τον Ψωμόπουλο. Στο δεύτερο σκέλος ο Παπαφιλίππου δεν κατάφερε να εκκινήσει και έτσι ο Μπούρος ήταν αυτός που ξεκίνησε πρώτος και παρέμεινε εκεί μέχρι την πτώση της καρός σημαίας. Ο Λούβαρης πάλεψε πάλι με τον Ψωμόπουλο μέχρι τη γραμμή του τερματισμού. Στην ανάπαυλα μεταξύ των δύο κατηγοριών, 600 και 1000 κυβικών, μικροί και μελλοντικοί αγωνιζόμενοι μπήκαν στην πίστα και οδήγησαν για περίπου 20 λεπτά, δείχνοντας σε όλους ότι κάτι σοβαρό πάει να γίνει με την παιδεία της μοτοσικλέτας. Πάμε να δούμε όμως τι μας δήλωσαν οι πρώτοι κάθε κατηγορίας, αλλά και ο πρόεδρος της Team 65 και διοργανωτής του επάθλου, Θάνος Σοφούλης. Μιχάλης Πιλιώτης, πρώτη θέση στην pole position χθες, πρώτος σήμερα στα 1000. Μιχάλη, καλημέρα. Καλημέρα. Πώς φάνηκε ο αγώνας? Ωραίος. Είχε ένταση, ήθελε προσοχή. Όλα τα παιδιά οδηγήσαν πολύ γρήγορα. Οι συνθήκες ήταν λίγο δύσκολες λόγω της ζέστης. Άνετη νίκη? Όλα πήγανε καλά. Όχι, ποτέ μια νίκη δεν είναι άνετη. Ζοριστήκαμε, οδηγήσαμε προσεκτικά. Σεβαστήκαμε τον αγώνα και φέραμε το αποτέλεσμα που θέλαμε. Ο Γιώργος Κυπραίος κάποια στιγμή σε έφτασε? Ίσως δεν το πήρα χαμπάρι εγώ, ίσως να με έφτασε το παιδί. Βέβαια, αυτό είναι που δηλώνει παραπάνω σοβαρότητα σε έναν αγώνα. Ανεξάρτητα το ποιος συμμετέχει, πάντα υπάρχουν εκπλήξεις. 35 χρόνια και συνεχίζεις, έτσι? Ναι. Να είστε καλά, Μιχάλη. Να είστε καλά, παιδιά. Γεια σας. Γιώργος Κυπραίος, δεύτερη θέση σήμερα στα 1000. Γιώργο, καλημέρα. Πώς φάνηκε ο αγώνας? Ο αγώνας ήταν πάρα πολύ ωραίος. Είχα κάποια προβλήματα με τα ελαστικά γιατί είναι πρώτη φορά που τα φοράω αυτόν τον τύπο ελαστικών. Είναι πάρα πολύ καλός ο αγώνας. Εγώ εντάξει αρκέστηκα στη δεύτερη θέση από τη στιγμή που δεν μπορούσα να περάσω τον Μιχάλη Σπηλιώτη. Αυτά. Πώς είναι να τερματίζεις και να έχεις μπροστά σου τον Μιχάλη Σπηλιώτη? Είναι ένα κίνητρο πρώτα απ' όλα για να κατεβάσεις χρόνο. Ο Μιχάλης Πιλιώτης ξέρουμε ότι γυρνάει πάρα πολύ γρήγορα
Εγώ φέτος δεν είμαι πολύ καλά προετοιμασμένος, σας το είπα και χθες. Όμως κάθε φορά που μπαίνω μέσα, κοιτάω ποιος είναι μπροστά μου. Το αποτέλεσμα είναι καλό, για μένα ικανοποιητικό. Ευχαριστώ όσους με βοήθησαν, την Team 65, την Κάρμπολ Λορέν, τον Σταμάτη Κοντογιάννη, την οικογένειά μου και τους φίλους μου που είναι σε κάθε αγώνα και με βοηθούν. Γιώργο, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Γιώργος Καριωτούδης, τρίτος σήμερα στα 1000. Γιώργο, καλημέρα. Πώς φάνηκε ο αγώνας? Είχαμε έναν πολύ καλό αγώνα. Έκανα μια πολύ καλή κίνηση. Οδήγησα την κούρσα για 4-5 γύρες. Αλλά ένα πρόβλημα με την ανάρτηση μου άφησε και δεν μπόρεσα να διεκδικήσω μια καλύτερη θέση. Κράτησα τη γραμμή μου, την πορεία μου. Τρίτη θέση, καλή ήταν και αυτή πιστεύω. Στον επόμενο αγώνα πιστεύω καλύτερα. Θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους μηχανικούς μου που με βοηθήσανε, με στηρίξανε. Και εύχομαι σε όλα τα παιδιά πάντα νίκες και πάντα στην πίστα εδώ με ασφάλεια. Γιώργο, ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ να είστε καλά. Γιάννη, καλημέρα. Στα Μέγαρα, Πανελλήνιο έπαθλο, πρώτη θέση στα 600. Ναι, ήταν Πώς αισθάνεσαι? πολύ καλά. Δύσκολος αγώνας, πολύ ζέστη. Έκανα κυριακίνηση, πέρασα από τα πίτα, έφτασα τους πρώτους πάλι. Έπαθε μηχανική βλάβη ο πρώτος, πέρασα μετά εγώ. Ήταν ένας δύσκολος αγώνας. Το μηχανάκι ζορίστηκε αρκετά, μπορώ να πω, γιατί από τη ζέστη έμειναν από φρένα, τα λάστιχα ζοριζόντουσαν. Πιστεύω στον επόμενο θα κάνουμε λίγο οικονομία να βγει μέχρι το τέλος πιο γρήγορα ο αγώνας. Με την αξία σου πάντως. Πιστεύω πως ναι. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ, γεια σας. Χαράλαμπος Κουλούσης, μια καθαρά ιδιωτική συμμετοχή, έτσι Χαράλαμπε? Ναι, καθαρά ιδιωτική από Καλαμάτα για να κάνουμε το χόμπι μας με ασφάλεια πάνω απ' όλα. Γιατί οι δρόμοι δεν είναι για αυτά τα μηχανάκια, ούτε οι καιροί είναι για να βγαίνουμε έξω. Καταρχήν, πολλά ευχαριστώ σε όλους τους ανθρώπους που από την πρώτη στιγμή με στήριξαν, χωρίς καν ο ίδιος να το θέλω. Θέλω να τους δείξετε, είναι τα παιδιά ο Χρήστος ο Κετζής, ο Δημήτρης ο Μπακέας, καθώς και ο Γιώργος ο Μέλιος με το φωτογραφείο του, οι οποίοι κάθισαν και με στήριξαν, γιατί οι αγώνες χρειάζονται τεράστια βοήθεια, εκτός από οικονομική προσπάθεια μεγάλη για να γίνουν. Τώρα, από εκεί και πέρα, φέτος ξεκίνησα να τρέχω 2 αγώνες στο Πανελλήνιο, με μια 6η θέση στην Τρίπολη και μια 1η στα Μέγαρα. Ήρθα να τρέξω και στο Πανελλήνιο έπαθλο και ανταμείφθηκαν και οι προσπάθειές μου και οι προσπάθειες όλων αυτών των ανθρώπων που με στήριξαν με αυτή την 3η θέση και με αυτές τις 2 πρώτες θέσεις για πρωτοεμφανιζόμενο στην κατηγορία των 1000. Ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχήν που βρεθήκατε για να καλύψετε το γεγονός και ελπίζω και συνέχεια να συνεχίσετε έτσι. Να είσαι καλά, Χαράλαμπε. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, παιδιά. Θάνο, πρώτος αγώνας για το Πανελλήνιο έπαθλο τελείωσε. Εντυπώσεις σου ως διοργανωτής και συμμετέχων? Εντάξει, νομίζω κατά γενική ομολογία ήταν μια άρτια διοργάνωση. Δόξα τω Θεώ πήγαν όλα καλά. Το σωματείο μας δούλεψε πάρα πολύ, εδώ και πάρα πολύ καιρό και νομίζω σήμερα το αποτέλεσμα μας δικαιώνει. Ένας νέος θεσμός, μείναν όλοι ευχαριστημένοι. Ενδεχομένως βέβαια να έχουν γίνει και κάποια λαθάκια, θα τα δούμε για την επόμενη φορά. Εντάξει, νομίζω ότι όλα πήγαν πάρα πολύ καλά, είμαι πολύ κουρασμένος. Στήριξες όσο μπορούσες στην οργάνωση ακριβώς, σε 2 κατηγορίες, και στα 600 και στα 1000. Όντως, έτσι είναι. Μέχρι το τελευταίο αγώνα είχαμε μάχη. Όπως είχα πει και προηγουμένως, με ένα καινούριο μηχανάκι, δόξα τω Θεώ καλά. Και εγώ είμαι ευχαριστημένος, μου άρεσε, πέρασα ωραία και σαν συμμετέχοντας. Αυτή ήταν η αρχή για μας, έχουμε συνέχεια. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όσους ήταν εδώ και μας στηρίξανε με κάθε τρόπο. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας δίνει κουράγιο να συνεχίσουμε για την επόμενη διοργάνωση, για το επόμενο αγώνα που θα διεξαχθεί το Σεπτέμβρη, πάλι εδώ στα Μέγαρα, το επόμενο αγώνα του Πανελλήνιου Έπαθλου Ταχύτητας. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Περισσότερες συμμετοχές και αντίστοιχα θέαμα στη μεγάλη κατηγορία των Superbike. Ο Μιχάλης Πιλιώτης ήταν αυτός που είχε την pole position από τα δοκιμαστικά του Σαββάτου, αλλά ο Γιώργος Χαριωτούδης ήταν αυτός που πήρε την εκκίνηση και έστρεψε πρώτος στο πρώτο σκέλος. Ο Σπηλιώτης άρχισε να ανεβάζει ρυθμό και με σταθερό γυρολόγιο τον πλησίασε και τον πέρασε και άρχισε να φτιάχνει διαφορά.
Λίγο πιο πίσω και ενώ οι μάχες μεταξύ Καριωτούδη και Κυπραίου έδιναν ενδιαφέρον στην κατηγορία, ο Κυπραίος κατάφερε να περάσει και να συμπληρώσει αυτό στη δεύτερη θέση του βάθρου. Ακολούθησε ο Καριωτούδης, ενώ οι Γκουλούσης, Κοντοστάνος και Βεζίριανης συμπλήρωσαν την εξάδα. Στο δεύτερο σκέλος, ο Σπηλιώτης πρόσεξε περισσότερο στην εκκίνηση και ήταν αυτός που έστρεψε πρώτος. Άνοιξε έτσι τη διαφορά και μεγάλωσε και τη διαφορά από τους υπόλοιπους, φτάνοντας πρώτος στη γραμμή του τερματισμού. Ο Κυπραίος ακολούθησε στην δεύτερη θέση, ενώ ο Γκουλούσης άλλαξε θέση με τον Καριωτούδη, συμπληρώνοντας αυτό στο βάθρο. Βεζίριανης και Λιναράς συμπλήρωσαν την εξάδα. Audio Jungle.